Στη ζωή υπάρχουν πράγματα υπερτιμημένα και άλλα που δεν χαίρουν αυτό που αξίζουν. Για τα πρώτα υπάρχουν αφιερώματα, προβολή, κολακεία και αποθέωση. Για τα δεύτερα μια σιωπή. Έχω την αίσθηση πως στη δεύτερη κατηγορία ανήκει και η Ραφίνα. Προσωπικά θεωρώ σημαντικό ένα τόπο που έχει ιστορία, δηλαδή δεν είναι κατασκεύασμα οικιστικό που αναπτύχθηκε μέσα σε 1-2 δεκαετίες. Η Ραφίνα είναι ένας ιστορικός δήμος ο οποίος κατοικήθηκε από τα προϊστορικά χρόνια και ονομαζόταν Ασκηταριό. Η σύνδεση με την Αττική Οδό και τα πρόσφατα έργα υποδομών αναβάθμισαν τη Ραφίνα σε προάστιο των Αθηνών. Κάπου διάβασα το εξής: εάν χάσετε το πλοίο ή άμα φτάσετε πιο νωρίς από την ώρα που είναι να φύγετε, αφιερώστε λίγο χρόνο να επισκεφτείτε το εκκλησάκι του Αγίου Νικολάου. Κι όμως, αξίζει να πάτε εκεί για αυτό καθ' αυτό το εκκλησάκι. Η θέα είναι καταπληκτική, ένα αεράκι σε δροσίζει, ενώ υπάρχουν σκιές που χαρίζουν δροσιά και μια ηρεμία για να ατενίσεις τον ευωικό και να δεις, όταν το επιτρέπουν οι καιρικές συνθήκες, την Εύβοια καθαρά. Είναι σήμα κατά τεθέν της περιοχής και το όλο σκηνικό θυμίζει αιγαιοπελαγίτικο νησί. Η Ραφίνα είναι το δεύτερο μεγαλύτερο λιμάνι της Αττικής μετά τον Πειραιά, με σημαντική επιβατική κίνηση και δρομολόγια προς τις Κυκλάδες και την Εύβοια. Θέλετε να πάτε σε μια πεντακάθαρη παραλία με ιστορική και περιβαλλοντική σημασία? Μαρίκες, φίλοι μου. Το όνομά της αποδίδεται σε δύο αδερφές αυστριακής καταγωγής, Μαρίκα και Κατίνα Χίλμπερτ, που ήρθαν από την Κωνσταντινούπολη το 1920. Έχτισαν σπίτι και χάρισαν το όνομά τους στην παραλία. Εμένα μου θυμίζει Μαρακές, κάτι δηλαδή εξωτικό και μοναδικό, γεγονός που δεν απέχει και πολύ από την πραγματικότητα. Εκτός από τα πεντακάθαρα νερά, αποτελεί και ένα από τα λίγα παράκτια οικοσυστήματα της χώρας. Εκεί θα βρεις μοναδικά φυτά όπως αγριοβιολέτες, αμοθήνους και άλλα.
Επιπλέον η ιστορία της παραλίας και του κοντινού ασκηταριού ξεκινάει από την αρχαιότητα. Μέχρι την επόμενη εξόρμησή μας να είστε όλοι καλά.